Έχω κοντά μου τον καλύτερο παίχτη και πρώτο σκόρερ τον Πάντα Καφέ, τον Πάνο Πλούμπη. 20 γκολ πέτυχε στην κανονική διάρκεια του Summer Cup. Η ομάδα σου τερμάτισε στην 8η θέση του πρώτου ομίλου σε έναν αρκετά δύσκολο όμιλο, πολύ δυνατές ομάδες. Σταθήκατε όμως αντάξει των περιστάσεων και σήμερα είστε στους 16 απέναντι στην πρωτοπόρο του δεύτερου ομίλου, τους Guest. Μια ομάδα η οποία είναι αίτητη, είναι ένα δύσκολο έργο για σας, εννοείται. Βέβαια έχετε την ποιότητα κάποιων παικτών, είστε μια δεμένη ομάδα από την αρχή και θα παίξετε σήμερα να τα δώσετε όλα. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να σε ρωτήσω πώς είδες την πορεία της ομάδας σου στη φάση των ομίλων. Καταρχάς καλησπέρα και από μένα. Ήμασταν σε έναν όμιλο που ήταν πάρα πολύ δύσκολος, με πάρα πολύ καλές και ποιοτικές ομάδες. Εμείς, όπως έχω ξαναπεί, ήρθαμε να το απολαύσουμε, να περάσουμε όμορφα. Δώσαμε τον καλύτερό μας σε αυτό στη φάση των ομίλων και φτάσαμε εδώ. Από εκεί πέρα είναι ένα παιχνίδι, θα τα δώσουμε όλα και ό,τι είναι να γίνει θα γίνει. Είναι δύσκολο το παιχνίδι, σαφώς είναι φαβορί η Guest. Βέβαια η ομάδα σου έχει δείξει ότι έχει πάρει κάποια μεγάλα παιχνίδια, όπως ήταν αυτό με τους Περιπτερόφσκι στην αρχή κιόλας του τουρνουά. Έχετε δείξει ότι είστε δεμένοι, έχετε δείξει ότι παλεύετε ο ένας για τον άλλον. Έχετε μια αρκετά καλή άμυνα, έχετε και καλή επίθεση, καθώς ήσουν ο πρώτος σκόρερ, όπως είπαμε, και έδωσες πολλές λύσεις επιθετικά. Θα ήθελα να σε ρωτήσω για το σημερινό παιχνίδι, πρώτα απ' όλα πώς το βλέπεις, και επίσης θα ήθελα να σε ρωτήσω ποιο θα είναι το δυνατό σας χαρτί που θα παίξετε για να πάρετε την πρόκριση. Εντάξει, θα είναι ένα δύσκολο παιχνίδι, αντίπολοι όπως είπες και εσύ είναι το φαβορί. Εμάς το δυνατό μας χαρτί θα είναι ο Γιώργος Αλιφαντάκης, θα είναι ο άσος στο μανίκι μας. Ένα παιδί που το έχουμε πάρει να κάνει τη διαφορά. Αυτό, όπως είπα, έχουμε και νεαρά παιδιά στην ομάδα, κάθε φορά έρχονται εδώ και τα δίνουν όλα και από εκεί και πέρα θα φανεί στο γήπεδο. Ελπίζουμε να φανούμε ανταγωνιστικοί, γιατί τα παιδιά είναι πολύ καλύτερη ομάδα από εμάς αντικειμενικά. Επίσης θα ήθελα να σε ρωτήσω πώς, ας πούμε, εσύ πιστεύεις που θα κρυθεί το παιχνίδι σήμερα. Πιστεύεις ότι μπορεί να κρυθεί στις λεπτομέρειες, αν παίξετε ίσως πιο αμυντικά, αν δώσετε βάση στα μετόπισθεν, να χτυπήσετε στην αντεπίθεση? Πώς πιστεύεις ότι θα παίξετε σήμερα για να πάρετε ένα αποτέλεσμα? Κοίτα, πολύ σημαντικό ρόλο θα παίξει, θα έχουν τα τρεξίματα στο παιχνίδι. Δηλαδή αν δείξουμε διάθεση να τρέξουμε, γιατί τα παιδιά από ό,τι έχω δει είναι μια ομάδα που τρέχει, έχει πολλή ποιότητα. Θα προσπαθήσουμε να ακολουθήσουμε το ρυθμό, είναι δύσκολο, αλλά θα προσπαθήσουμε να τρέξουμε, να καλύψουμε κάποια κενά αμυντικά και να βρούμε τις ευκαιρίες μας, να κάνουμε κάποια γκολ αν έρθουν. Αυτό. Αμυντικά πιο πολύ και να βρούμε χώρο. Και μια τελευταία ερώτηση. Το τρόπαιο είναι μακρινό, βέβαια. Είναι λίγο μακρινό όνειρο. Βέβαια δεν είναι ότι δεν μπορείτε να τα καταφέρετε. Όσοι παίζουν ποδόσφαιρο και έχουμε δει ότι είναι ο βασιλιάς των σπορ και έχουν γίνει πάρα πολλές εκπλήξεις, έχουν ελπίδες. Πιστεύεις σαν πρώτο σκόρερ και αρχηγός της ομάδας μπορείτε να κάνετε το βήμα παραπάνω και σήμερα να κάνετε μια μεγάλη έκπληξη στον αγώνα, και ονειρεύεστε κάτι παραπάνω ακόμα, ίσως ας πούμε και την κατάκτηση του τροπαίου? Εντάξει, είναι δύσκολο, είναι 4 παιχνίδια, θα είναι δύσκολα, αλλά εντάξει, ποτέ δεν ξέρεις, μπάλα είναι. Από εκεί πέρα ο πρόεδρος έχει τάξει να κεράσει καφέδες και μπαγκέτες και θα πάμε και στο Παγωτατζίδικο κάτω να το πάρουμε στο WAD να κεράσει εκεί πέρα την ομάδα. Εντάξει, εμείς ερχόμαστε εδώ, όπως ξαναείπα, να περάσουμε καλά, να του ευχαριστηθούμε, να βρούμε και εμείς το ρυθμό μας. Από εκεί πέρα, ναι, ποτέ δεν ξέρεις, θα δείξει. Ελπίζουμε να τα καταφέρουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά.